Στόχος του μαθήματος μας σήμερα είναι να μάθουμε μια καινούρια εντολή, την εντολή αλλαγής σκηνής. Γι' αυτό θα κάνουμε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο, μιας και είναι επίκαιρο θέμα, όπου θα κάνουμε 2 σκηνές σε αυτό το σενάριο και θα μάθουμε πώς γίνεται η εναλλαγή σκηνής. Οπότε, ξεκινάμε, πατάμε το σταυρό για να δημιουργήσουμε καινούριο σενάριο. Διαγράφουμε το χαρακτήρα και στα αριστερά μας πατάμε το σταυρό για να δημιουργήσουμε το δέντρο μας. Για να δημιουργηθεί πατάμε στη λευκή σελίδα και μετά το πινέλο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα εργαλεία για να δημιουργήσουμε το δέντρο. Και αφού το δημιουργήσουμε, πατάμε το tick για να εισαχθεί το δέντρο μας στην πρώτη σκηνή. Τώρα, θα πάμε να δημιουργήσουμε δεύτερη σκηνή, πατώντας στο δεξιό σταυρό, δημιουργά δεύτερη σκηνή και πάλι διαγράφουμε το χαρακτήρα που μας έχει. Τώρα, ο στόχος μας είναι να έχουμε ένα δέντρο που να αναβοσβήνουν τα λαμπάκια. Οπότε και στη δεύτερη σκηνή πρέπει να έχω το ίδιο δέντρο. Πατάω στα αριστερά τον σταυρό, επιλέγω το δέντρο που ήδη έχω δημιουργήσει και πατάω το tick.